Αγαπημένες μου φίλες και φίλοι, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω. Έτσι το κουτάλι είναι πριν να σας χαιρετήσω για το κουτάλι. Σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω και πάλι στο κανάλι μας και στην κουζίνα μου. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα φτιάξουμε φανταστικές ταχινόπιτες. Ο Μιχάλης τις ελάτρεψε, οι τελευταίες που έκανα ήταν με ολικής αλέσεως ταχίνι. Ναι, σήμερα θα το κάνουμε πάλι με ολικής, που είναι τέλειες. Ανή ωραία φυλά. Πλούσια σε ταχίνι, ακατέργαστο, ναι. όπως είπε η Λίζα. Εν το ετώνησα, αλλά είναι ακατέργαστη, όπως τη αγοράζομαι. Και είναι το ολικής αλέσεως, δεν είναι το ασπρισμένο, που είναι αποφλιωμένο στο σάμι. Όμως όποιοι θέλετε μπορείτε να την κάνετε και με το αποφλιωμένο. Είναι πιο άσπρη. Περιμένω. Ανή φυλά. Η καλύτερη ταχινόπιτα. Είναι φανταστικοί φίλες μου. Ανή φυλά. Ωραία. Μπορούν να βάλουν και χαρουπόμελο, Μιχάλη. Ναι. Να προσθέσουν και λίγο χαρουπόμελο μέσα στο ταχίνι ή να αντικαταστήσουν τη ζάχαρη με μέλι. Θα κεράσουμε και στα παιδιά μας, στους φίλους μας. Η Αντωνία θα δοκιμάσει την ταχινόπιτα της Ελίζας. Στο ψυγείο. Ναι, εγώ δεν έχω κουραστική. είναι ωραία. Ένα μπουλαλιάκι. Και μυρωδάτια. Μυρίζει ωραία η κανέλα. Βάλε πολύ κύριε Λίζα. Γαρίφαλα, κανέλες. Ναι. Δέτη ωραία κομμάτια που πέφτει, έτσι πρέπει να κόβεται, να ανοίγει. Είναι απίθανη, κάντε τη φίλες μου, δοκιμάστε την και ξαναμιλούμε. Η καλύτερη ταχινόπιτα. Είναι ένα ωραίο σνακ. Κυπριακή ταχινόπιτα, φίλες μου, παραδοσιακή κυπριακή ταχινόπιτα. Όσοι τη φτιάξουν θα ενθουσιαστούν. Εγγυημένα. Δώστε like σε αυτήν την υπέροχη συνταγή, να την έχετε. Κάντε και εγγραφή στο κανάλι μας όσοι δεν έχετε ήδη γραφτεί και να είστε καλά. Θερμά σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας. Θερμές ευχές σε όλους. Φίλες και φίλοι μου, για τις ταχινόπιτες χρειαζόμαστε σιρόπι, κρύο, ζύμη και γέμιση. Το σιρόπι ήδη το έχω ετοιμάσει. Έβαλα έναν ποτήρι ζάχαρη, 200 γραμμάρια, έναν ποτήρι νερό, 200 ml και όταν άρχισε να κοχλάζει, έβαλα μία κουταλιά μέλι, χαμηλώνουμε τη φωτιά. Το άφησες για 5 λεπτά. 5 λεπτά. Να βράζει σε χαμηλή φωτιά 5 λεπτά. Και στο τέλος που θα το έσβηνα, έβαλα και 10 ml λεμόνι, μια κουταλιά. Υπάρχουν όμως και άλλες επιλογές. Αν δεν θέλετε να κάνετε σιρόπι, μπορείτε να πιάσετε 6 κουταλιές μέλι και να τις διαλύσετε σε 6 κουταλιές νερό ζεστό. Όχι καυτό, ζεστό. Να γίνει σιρόπι. Μάλιστα. Και μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε για να λείψουμε τις ταχινόπιτες μας. Εγώ όμως, Μιχάλη, τις πιο πολλές φορές, ένα λεπτό, παίρνω από τα γλυκά μου το σιρόπι που είναι μυρωδάτο. Σιρόπι όμως που είναι ανοιχτόχρωμο. Ανοιχτόχρωμο, ναι. Τούτα με σπεριδοειδίως συνήθως, όπως έχω συνταγή με το κιτρόμιλο, με το κουμκουάτ. Παίρνω σιρόπι από αυτό και τεσαλίφω. Και έμπαινω στη διαδικασία να κάνω άλλο σιρόπι. Διότι τούτα δεν πρέπει να τα πετάμε, έχουν ωραίο άρωμα και χρησιμοποιούμε τα, το έχω πει πολλές φορές, σε άλλα γλυκά. Ή που κάνουμε τη σαρλότα και θέλουμε να ρίξουμε τα μπισκότα. Ακριβώς. Πάει στη θέση του. Τα υλικά μας τώρα για τη ζύμη. Ναι, για τη ζύμη μας. Έχω εδώ 600 γραμμάρια αλεύρι. Τα 450 γραμμάρια, 3 φλιντζάνια, είναι χωριάτικο. Και ένα φλιντζάνι, 150 γραμμάρια, είναι φαρίνα. Το άσπρο είναι η φαρίνα. Είναι δυνατόν αλεύρι χωρίς διογκωτικό. Μπράβο. Συνολικά έχουμε εδώ 600 γραμμάρια αλεύρι. Έχω το ζυγισμένο. Άρα, συνολικά 4 φλιντζάνια, 600 γραμμάρια αλεύρι. Βλέπεις το τη διαφορά του, Ναι, το κίτρινο είναι το χωριάτικο. Και το άσπρο είναι η φαρίνα. Είναι δυνατόν αλεύρι χωρίς διογκωτικό. Άλλα υλικά για τη ζύμη. Έχω το σπορέλαιο μου, είναι 6 κουταλιές, 60 ml. Εδώ είναι ένα φαγγελάκι μαγιά, είναι τούτη με το χελιδόνι, είναι 11 γραμμάρια. 2 φαγγελάκια μαστίχα,
5 γραμμάρια το κάθε φακελάκι. 2 φακελάκια είναι μέχλεπη. 5 γραμμάρια το κάθε φακελάκι. Επίσης έχω τη σόδα, τη μαγειρική. Είναι ένα κουταλάκι, 5 γραμμάρια. Ένα κουταλάκι ζιζίμπρι, είναι το ginger. Εδώ, τριμμένο, είναι 3 γραμμάρια. Το ginger βοηθά πάρα πολλά καλά στις ζύμες μας. Που τη δική μου την πήρα, το ζιζίμπρι είναι βοηθητικό πολλά. Θωρείς βάζουμε το στα ψουμιά και σε κουλούρια. Επίσης, φίλες μου, έχω 2 κουταλιές ζάχαρη, 40 γραμμάρια. Είναι η άσπρη κρυσταλλική, αλλά μπορεί να χρησιμοποιήσουν και την καστανή. Εγώ προτιμώ τούτην όμως, διότι να βάλω την κανέλα μου να φέρει το χρώμα του. Και ένα κουταλάκι κανέλα, 5 γραμμάρια. Και μία μπρέζα αλάτι. Πάντα στα ζυμαρικά μας χρησιμοποιούμε και το αλάτι. Θα χρειαστώ επίσης περίπου 2 ποτήρια 400 ml χλιαρό νερό. Πάμε στη γέμιση. Στη γέμιση μας. Για τη γέμιση λοιπόν, τα υλικά. Έχω 8 κουταλιές ζάχαρη, 160 γραμμάρια την άσπρη. Μία κουταλιά, 8 γραμμάρια κανέλα. Μισή κουταλιά γαρίφαλα, είναι 5 γραμμάρια. Και μία συσκευασία ταχίνι, τούτη, είναι 300 γραμμάρια. Ολικής αλέσεως. Είναι ολικής, είναι όλο το σουσάμι. Αλεσμένο. Που το βλέπουμε άσπρο μιχάλη, είναι αποφλιωμένο. Όποιος δεν έχει μιχάλη μου θα βάλει το άσπρο του σουσάμι και πάλι καλές θα γίνει. Όμως με το ολικής γίνονται ακόμα καλύτερες. Επιπλέον θα χρειαστούμε ζάχαρη, ακόμα 2 κουταλιές. Θα δείτε στη συνέχεια που θα τα πασπαλίσω, θα δείτε πώς θα τις χρησιμοποιήσω. Στο τέλος, μετά το ψήσιμο. Και πριν το ψήσιμο και μετά το ψήσιμο. Συνεχίζουμε με τις ζύμες μας, φίλες μου. Ανακατεύεις πρώτα τα 2 είδη. Τη φαρίνα και το χωριάτικο. Θα βάλω τη μαγιά. Προσθέτεις τη μαγιά. Να μπει ζαχαρίτσα. 2 κουταλιές ζάχαρη. Αλατάκι. Όχι, έμπαιρνει μετά τη μαγιά και τη ζάχαρη. Να βάλουμε αμέσως στο τέλος. Στο τέλος βάλουμε. Τώρα τι βάζεις? Είναι μαστίχα. 5 γραμμάρια το καθένα. Ναι. Να μπει με χλεπί. Πάλι 2 φακελάκια, 5 γραμμάρια το καθένα. Εν τούτα που να δώκουν το ωραίο το άρωμα. Μου σκομιδίζουσι. Ανακάτεμα. Έχω την σόδα. Να μπει και η σόδα. Ναι. Ένα κουταλάκι. Να κατέβουμε. Καλό ανακάτεμα. Αφού μας ευκήκε η κανέλα, ένα κουταλάκι. Και τι θα βάλεις τώρα? το ζιζίμπρι. Μισό κουταλάκι. Μισό κουταλάκι ζιζίμπρι. Θα ανακατεύουμε. Την πρέζα με το αλάτι, να τη βάλω μες στο νερό. Ναι. Να βάλω λίγο μες στο νερό μου. Να ρίξουμε και το σπορέλαιο μας. Να ανήκει απάνω. Να το ριζάσουμε λίγο. Να ανακατεύεις λοιπόν το αλεύρι μαζί με τα αρωματικά. Να βάλουμε και το χέρι μας, φίλες μου. Και το σπορέλαιο, να γίνει όπως λες σαν ψίχουλα. Και αρχίζουμε να ρίχνουμε χλιαρό νερό. Χλιαρό νερό, όσο μπάρει, φίλες μου. Θα το ρίξουμε όλο. Εσύ εδώ έχεις 400 ml. 2 ποτήρια. Θα το ρίξουμε όλο. Κάθε φορά η συμπεριφορά ή το αλεύρι, η ατμόσφαιρα διαφορετική. Θερμοκρασία. Ακριβώς. Λίγο και ζυμώνουμε. Και θα φτιάξουμε υπέροχες ταχινόπιτες, φίλοι και φίλες. Μιχάλης, τις διβουρεύτηκε πριν να τις αρχίσουμε. Μ' αρέσουν οι ταχινόπιτες σου υπερβολικά. Νομίζω. Είμαστε μετρημένοι όπως πρέπει, α. Έχει ακόμα μια κουταλιά, να το βάλεις, φαντάζομαι. Τώρα. Και η ζύμη από 600 γραμμάρια αλεύρι θα γίνει περίπου διπλάσια. Όχι, τα αρωματικά. Ναι. Είναι 600 το αλεύρι μας. Αν την ζυγίσουμε θα κοντεύει τώρα τα 600 και 400 γραμμάρια το νερό, γιατί τα 400 ml νερό είναι 400 γραμμάρια. Πάει στα 1000. Και τα αρωματικά σου και το ζάχαρη. Εγώ που το μετρώ, πάντα σχεδόν. Βγαίνει σχεδόν διπλάσιο. Ακριβώς. Έμεινε μια κουταλιά λοιπόν. Μια κουταλιά. Θα το βάλουμε. Το θέλει? Όχι.
Πάντα να έχουμε το παραπάνω, αλλά θα το βάλουμε λίγο. Έλα να την ζυγίσουμε κιόλας να δούμε. Έτσι πρέπει να καθαρίζει η λεκάνη πόση μας. περίπου έχει γίνει η ζύμη μας. Ρύζι. Τα αρώματα. Μηδένισες το. Ναι, μηδένισα το. 1055. Ναι. Μάλιστα, 1055. Θα την κάνεις τώρα 6 κομμάτια. 6 κομμάτια. Τι είναι, ρίχνεις λίγο αλευράκι μες Ναι. στη λεκάνη. Και έχουμε κάνει και 6 λοιπόν μπαλίτσες ζύμης, περίπου 175 γραμμάρια η κάθε μπαλίτσα. Θα ψηθούν όλες μαζί. Θα τις αφήσεις να μπουν. Ναι, φίλες μου, θα μπουν. Μια φορά αν τις αφήνεις να μπουν. Και μια και δυο. Και 3. Εάν έχετε όρεξη πολύ, και τρεις να γίνουν καλύτερες. Από πείρα δική μου όσες φορές. Να μην το κρυώσουμε όμως, θα συνεχίσουμε. Να πάει γρήγορα στο φούρνο. Ακριβώς. Ο φούρνος μας έχει προθερμανθεί στους 50 βαθμούς Κελσίου. Τον έχουμε σβήσει και αφήσαμε να αναμένει μόνο την λάμπα. Α? Ναι. Έτσι για να μείνει ζεστός γύρω στους 35 περίπου βαθμούς. Άμα βάλεις το χέρι σου, απλώς τον νιώθεις χλιαρό. Πάει. Είναι σβηστός ο φούρνος μας, είναι μόνο η λάμπα αναμένει. Πόση ώρα θα μείνει, Λίζα? Μέχρι να φουσκώσουν, Μιχάλη. Να διπλασιαστούν όπως λέμε. Ακριβώς. Η ζύμη μας διατηρείται ζεστή. Μετά από μισή ώρα, για να δούμε. Τώρα, να δει ξαναδέτα. Δέτα, μπαλίτσες έγιναν. Τι θα κάνεις τώρα, μια. Ναι, θα την Λάσεις. ξεφουσκώσω και θα την ξαναβάλω μέσα. Και 2 και 3 φορές, φίλες μου, να γίνει τούτη η διαδικασία. Θα σας κάνει μια ωραία ζύμη. Ναι. Εν τω μεταξύ, το να φουσκώσουν και να ξαναφουσκώσουν, παίρνουν τα αρώματα τους. Ναι. Και γίνονται, ο φούρνος μας αφήνουμε το ζεστό. Με τη λάμπα να αναμένει απλώς. Πολλά καλός ο φούρνος μας, τους Ελληνικός. ελληνικός, αλλά είναι ωραίος, ρε. Πάει πίσω. Μάλιστα. Και πάλι. Τούτη είναι η πρώτη φορά που τα Πάμε για δεύτερη φορά. Πάμε για δεύτερη. Άμα έχουμε ώρα θα τα αφήσουμε. Και 2 και 3 φορές. Έλα, Λίζα, να δούμε. Να δούμε πόσο φουσκώσαν πάλι. Πάλι έχουν φουσκώσει. Ναι. Θα τις φτιάξουμε ή θα Όχι. πάμε και για τρίτη. Και για τρίτη. Οπότε αποφάσισες και για τρίτη σήμερα. Ναι. Φαίνονται αρκετά ότι... Ωραίες, αλλά παίρνουν τα αρώματα τους. Άρα επειδή έχουμε χρόνο, Έχουμε χρόνο, φίλες μου, και αν δεν έχετε χρόνο και στη δεύτερη. μπορείτε να προχωρήσετε. Ναι. Αλλά εγώ θα τα αφήσω και για την τρίτη φορά. Συνήθως 2 φορές 2 τις αφήνεις. και 3 να τα αφήκεις. Είδες το που ξεφουσκώνει. Ναι. Ζεστό, πρέπει να διατηρούμε τη ζύμη μας ζεστή για να μπαίνει και κάθε φορά μπαίνει πιο γρήγορα. Φανταστικές τα σινόπιτες, φίλοι και φίλες. Πήραν τα αρώματα τους. Καλά να ζυμωθούν και να μείνουν για να πάρουν τα αρώματα τους. Και τρίτη. Τρίτη και τελευταία. Πάρουμε την ανάσα μας και να συνεχίσουμε. Πάμε. Θα τα ξανά. Θα δούμε για τελευταία φορά. Τελειώσαμε τώρα. 100. Θα προθερμάνεις το φούρνο στους 100. Στον αέρα στους 175. Πάμε να ετοιμάσουμε τη γέμιση. Ξαναμπήκε η ζύμη μας. Να ετοιμάσουμε τη γέμιση. Ναι. Να μείνουν ζεστές. Έχουμε Τη τη ζάχαρη. ζαχαρίτσα. 8 κουταλιές. 8 κουταλιές. Θα βάλουμε Μια κουταλιά μια κουταλιά κανέλα. κανέλα. Μάλιστα. Μια κουταλιά κανέλα λοιπόν. Περίπου 8 γραμμάρια. 8 γραμμάρια. Πρέπει να έχει αρκετή κανέλα. Βλέπεις τι. Μάλιστα. Και λίγο παραπάνω. Γιατί αρέσκει της Λίζας. Μας κομίλησε. Και μισή κουταλιά Γαρίφαλα. γαρίφαλα. Μένει και το... Ωραία. Μας κομίλησε και το γαρίφαλο. Και τούτο διά του ωραία μυρωδιά. Και τώρα, Μιχάλη μου, Ναι. έτσι, θα ρίξω την ταχίνη. Άρα μπαίνουν τώρα τα 300 γραμμάρια ταχίνιν ολικής αλέσεως. Γι' αυτόν Δεν το έχει απο- τούτον το χρώμα. Το σκούρο. Είδες τι τα σκουρόχρωμη είναι. Μάλιστα, ανακατεύουμε λοιπόν την ταχίνη με τη ζάχαρη, την κανέλα και τα γαρίφαλα, τα αλεσμένα και θα δούμε πώς θα τα χρησιμοποιήσεις. Κατώθηκε. Αυτό είναι που θα κάνει Ταχινόπιτα. τις υπέροχες ταχινόπιτες. Αν δείτε τώρα να δοκιμάσεις, είναι εξαιρετική η γεύσή της. Αυτό είναι το ανακάτωμα.
Ρετσέτα είναι να την βγάλω απλώς ζεστά. Να βάλω πάνω στο αντικολλητικό χαρτί. Λίγη ζαχαρίτσα που να κάτσουν πάνω τα σινόπιτσες μου. Τώρα καλή και ώρα χρυσή. Αλευρώνεις λοιπόν και το σανίδι Το σου. σανίδι μου. Και παίρνεις έναν κομμάτι. Της ζύμης μου. Θα το ανοίξουμε. Θα κάνουμε ένα ορθογώνιο. Κάνεις ορθογώνιο. Ορθογώνιο, ναι. Θα γίνει περίπου 30 με 20. 30 με 20. Θα βάλω 2 κουταλιές. 2 κουταλιές. Και το απλώθεις. Ναι, να το απλώσουμε. Εν το παίρνω μέχρι Άκρη. έξω. Να με σου βγει έξω. Να μην τρέξουν έξω και να... Τώρα να δεις τι να γίνει. Να με εμπασεί. Για να το απλώσουμε με το κυρτόν του κουταλιού μας. Έτσι να πάει ομοιόμορφα. Ο φούρνος μας ζεσταίνεται. Στους 175 βαθμούς Κελσίου στον αέρα. Ναι, θα με έχει πολύ. Έτσι εννοούμε. Δεν υπάρχει κίνδυνο να σχιστεί το φύλλο. Εντάξει, δεν πιέζει στο απαλά. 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 Καλό είναι καλό. Έλα Τώρα να δούμε. φίλες μου, διπλώνω έτσι όπως ένα φάκελο και μετά τούτο Διπλώνεις το τσάμε. δαμε. Μετά ρολάρω, τεντώνω το, πρέπει να τεντώσει. Τραβάς το να μάθει. Ναι, και κάνω το ρολό. Τεντώνομαι. Θέλει να τεντώσει καλά. Από μέσα και πάμε έξω. Μάκρυνες το αρκετά. Πρέπει, τούτο πρέπει να γίνει. Αρκετά. Έτσι. Πώς? Αρκεύκομαι φίλες μου έτσι. Πρέπει να τεντώσει για να πάει και η ταχίνη παντού. Και για μένα που την επήραμε να πάει. Και Περιμένω. να μην μείνει στο κέντρο και να γίνει φουσκωτή στο κέντρο. Πρέπει έτσι να τη βοηθήσουμε. Είδες πόσο ήταν και πόσο Ναι, έγινε. διπλασιάστηκε παραπάνω. Σχεδόν, Ακριβώς. σχεδόν τριπλάσιο. Πρέπει, θέλει το τούτο να γίνει ωραία. Μην το Είναι φοβηθείτε. 2,5 φορές σίγουρα. Μάκρυνε κατά. Και τώρα αρχίζομαι τι, στρίφεις την? Ναι, στην στρίβομαι και από τη μια και από την άλλη. Θέλουμε το ξύλο μας το μεγάλο φίλες μου Τέχνη. για να μπορέσουμε να κάνουμε. Τώρα δεν θέλει το αλεύρι, τον διφάσει δεν θέλει αλεύρι. Φεύγουμε το. Για να έχεις πράγμα καλό. Τώρα που έχουμε το ρολάρισμα τούτο, το στρίψιμο, χρειαζόμαστε το αλεύρι, μπορούμε να το αποσύρουμε που δάμε. Και τώρα να πιάει παντού, να στριφτεί. Για να δούμε. Και τώρα κάνουμε το σαλίγκαρο τον ένα, όχι Ναι. πολλά σφιχτό, Ναι. να έχει το χώρο του, γιατί να κάτσει και ο άλλος που πάνω. Και Μπορούμε να το κάνουμε δύο. μπορούν να γίνουν. Πιο μικρές. Ο παραδοσιακός όμως, ο τρόπος εν τούτος. Να, Ναι. να γίνουν δυο. Πατούμε τες, έτσι, να βγουν και ταχύ, αφού είναι τούτη η ουσία της. Και βάλουμε την άλλη από πάνω. Να τη. Βλέπεις, Ναι. σε τούν τη φάση, εγώ κάνω τες. Εγώ την τέχνη τη δική μου φίλες μου που βέβαια, σας δείχνω. Ναι, σίγουρα. Κάθε μια νοικοκυρά, τα δικά της, Το δικό της τρόπο. το δικό της, πιτώνουμε τες, να μην έρθουν φουσκωτές σαν τα ψωμιά. Και όπως μου είπες, μόλις τελειώσεις θα πάνε στο φούρνο. Αμέσως. 3 φορές τα εζήμωσα, εφουσκώσα. Δεν χρειάζονται άλλο φούσκωμα. Όχι, όχι. Εγώ έντες ξαναφουσκώ. Τώρα μόλις τα τελειώσω θα μπούσει το φίλες μου πάει πρώτη. Να Μάλιστα. της, πάει πρώτη. Γρήγορα να γίνουν και οι υπόλοιπες με τον ίδιο τρόπο. Ναι. Θα τις κάνεις όλες το ίδιο. Φίλες μου, θέλετε να κάνετε με ένα σαλίγκαρο να δυσκολεύεστε, μπορεί να κάνετε με ένα σαλίγκαρο Και να γίνουν διπλάσιες. Να γίνουν διπλάσιες. Θα γίνουν 12 πιο μικρές. Ακριβώς. Αλλά εγώ αρέσκει μου να τις κάνω έτσι. Έτσι θέλεις να τη φάει σωστή, Μιχάλη μου, μοιράζεις Τρώεις τη. τη μισή. Μοιράζεις τη. Άνοιξε. Πάμε λοιπόν, 2 κουταλιές γέμιση. Απλώς την πρώτη είναι έτσι και μετά βάλουμε ακόμα μια. να ανοίξει κιόλας. Την άλλη πλευρά. Περίπου θέλει 2 κουταλιές. 2 κουταλιές, εντάξει, βάλω λίγη για να πάει παντού, να μην την κάτσω μόνο το πα. Την έχεις πάρει σε 3 δόσεις, τις 2 κουταλιές. Ελά σου πω και λίγη παραπάνω ταχύνη να κάνετε φίλες μου και τρώγεται και έτσι. Νάτι.
Είδες και έξω που πήρε χρώμα. Ναι, ναι, ναι. Στην κανελά, καμιά φορά βάλω και τα κανελά τζάλι. Αλλά κάνει. Έβαλες. Ακριβώς. Εντάξει. Πάμε, μέτρον άριστο. Φίλε μου, κάνουμε ένα φάκελο. Πάει δαμέ. Και έρχεται και τούτο και σκεπάζει το δαμέ. Και ρολάρεις το. Ανοίγουμε. Α, τεντώνεις το. Τεντώνουμε την. Μπορεί να αρκέψουμε από πάνω το ρολό που την διπλώσαμε. Ναι. Και τεντώνουμε. Αρκεύκουμε από μέσα, να μην μείνει παχιά Στο κέντρο. Τεντώνουμε και Μάλιστα. ρολάρουμε. Κάνουμε ρολό. Και μετά τούτο. Μην τη φοβηθείτε και να βγει και έξω. Σε αυτή τη φάση δεν θέλουμε αλεύρι από κάτω. Φεύγει το αλεύρι. Τούτο. Πρέπει να την κάνουμε έτσι μεγάλη, μακριά, σαν φίδι. Και θα το στρίψεις τώρα. Κι άλλο, όσο πάει φίλες μου να το κάνετε. Θα γίνει ωραία να είναι φύλλα και να έχει μέσα ταχίνι. Θα τρώεις ψωμί. Όχι, δεν θα τρώεις ψωμί. Θα την Ακριβώς. πάρω να μην είναι χοντρή. Οι ταχινόπιτες της Ελίζας είναι άρφα. Μιχάλη, στρίφομαι. 3 άρφα. Εδώ, στρίφομαι και από τις δύο πλευρές. Μάλιστα. Νάτι. Τούτον το στριφτάρι. Και αρχίζουμε τον... Όχι πολλά σφιχτόνα. Ναι. Για να μπορέσουμε να το πιτώσουμε. Μάλιστα. Και από την άλλη τώρα. Και από την άλλη να έρθει. Να γίνει ένα σίγμα. Βασικά Ναι. να γίνει ένα σίγμα. Εγώ πατώ την έτσι στην Πατάς αρχή. την πριν τους. Ναι, για να μπορέσω να κάτσω ένα άλλη που πάνω. Ναι. Μετά. Και να πάρει και ωραίο σχήμα, Μιχαλή μου. Δαμέ, θέλουμε αλευριά τώρα. Μάλιστα. Αυτή είναι ταχινόπιτη. Γεμάτη ταχύ. Δηλαδή, τούτη είναι Ναι, ταχύ. ναι, Ταχύ. ξέρω. Και πάμε Πάει, φίλες λοιπόν μου. και η δεύτερη. Και η δεύτερη, θα το Α, να δυσκολευτείς. όχι, όχι, να φορήσει, να τις βάλουμε να μας τις... Έτσι φουσκώνουσει. Έτσι θα γίνουσει τεράστιες τούτες. Έτσι να τις υψίσουμε, να τα καταφέρουμε. Λοιπόν, με τον ίδιο τρόπο να κάνεις και τις υπόλοιπες και να έρθω όταν τελειώσεις. Τώρα είναι η τρίτη. Ναι. Δείξαμε 2, είναι εντάξει. Τελικά θα μας κάνεις Και δύο και μικρές 2 μικρούλες. για τα κοριτσάκια μου. Α, την άκρη, αν έβαλες την από κάτω. κάτω. Από κάτω για να μείνει ωραίο το σχήμα. Νάτι. Ωραία. Νάτι. Του την αρκετά μεγάλη. Τώρα θα τους βάλεις τίποτε άλλο. Ναι, τη ζαχαρίτσα. Α, να βάλεις και λίγη ζάχαρη. Α, που τσίνα τα... Παρόλο που τα κόψαμε όλα ίσα, τελικά εγώ Εντάξει, άλλαξα εντάξει, τα. άλλαξες τα στο τέλος. Άλλαξα τα, εγώ έτσι είμαι. Μπαίνει και λίγη Μια ζαχαρίτσα από μικρή πάνω. λίγο. Ο φούρνος μας περιμένει. Στους 175, έτσι Ναι, είναι. ναι. Ώρα καλή για φουρνίσμα. Και Στη πάμε. μέση του φούρνου. Και ναι, βλέπουμε. Ωραία. Και 38. Στα 20 λεπτά. Η Ελίζα αποφάσισε να τις γυρίσει κιόλας. Όχι, θέλουν και το γύρισμα. Θωρείς που καραμέλωσε που κάτω. Ναι, Που μια έβαλα τη χαρά. ζαχαρή. Σε πίδες που έβαλα τη ζαχαρή. Θωρείς την που καραμέλωσε, είναι τα ωραία. Κέψαν τσαρνί, δε. Ναι, Βέβαια, να τρώμε φάεις το εσύ. εδώ. Φέρεις με ένα πιθανή, γλυκουζάω. Κόμμα είναι τέλειωσε. Κόμμα δεν τις έβαλες στο σιρόπι της. Δεν πειράζει. Είδες που Είναι καραμέλωσε. ταχινόπιτες τούτες φίλες μου. Ε, Φίλες και φίλοι, αυτές είναι ταχινόπιτες 3 άρφα. στις κάμουν και να ξαναμιλήσω με εμένα. Ακριβώς. Μπορείτε να τις κάνετε και πιο μικρές. Έγινε. Άντε, Πάμε πίσω. Ναι, να πάμε πίσω. Έλα. Άντε φίλες μου, είναι το ωραίο χρώμα που καραμέλωσε με τη ζάχαρη μπόλα και τώρα είναι να πάει και το που κάτω έτσι. Φίλες μου είναι εξαιρετικές, θέλουν το γύρισμα τους, είδε τι ωραίο χρώμα που φέρε. Με λίγα λόγια, οι λεπτομέρειες κάνουν τη διαφορά. Έτσι είναι. Συνταγές από την Ελίζα. Εγγυημένη επιτυχία, φίλες και φίλοι. Άντε Ελίζα μου, έλα αυτές. Έλα και έχουν τελειώσει τα συνόπιτες μας. Πήραν 20 και 20. Πήρε σχεδόν 40 λεπτά. Εντάξει. Εξαρτάται και από το φούρνο σας. Έσβησες το. Ναι, έτσι θα σου πω. Αέρας, όλα έτοιμα. Ωραίες, Βέβαια. Μάτες, ζεστούλικες, αφράτες, τα αυκουσίν, αλλά... Τώρα θα είναι το γυάλισμα. Τώρα με το σιρόπι. Με το σιρόπι, φίλες μου, θα τις σοροπώσω. Βάλα τις πάνω στη σχάρα. Έτσι άμα στάξει τώρα, σιρόπι θα πάει από κάτω. Ναι.
να πάρουν τη γυαλάδα τους, την ομορφιά τους, όλες. Και σιρόπιν το γλυκό, πάλι κάνουμε τη δουλειά μας. Και τώρα θα τις αφήσουμε έτσι έξω να κρυώσουν ή μέσα στο φούρνο? Όχι, έτσι να κρυώσουν. Έξω. Τελείωσε. Ασκέπαστες. Ξεσκέπαστες, με ένα διχτάκι. Και όταν κρυώσουν θα τις απολαύσουμε. Ναι. Θα είναι φύλλα. Θα τις Και γευτούμε. ζεστή είναι ωραία. Το σιρόπι να σας μείνει, φίλες μου, το φυλάγετε. Δεν χαλά στο ψυγείο. Για άλλη χρήση. Ναι, ένα ποτήρι, ναι, μπορούσαμε να κάνουμε και πιο λίγο από ένα ποτήρι. Να τα σοροπώσουμε καλά. Μόνο από τη μία μεριά. Ναι. Βάλαμε και ζαχαρίτσα, Μιχάλη, για να καραμελώσουμε την άλλη. Είμαστε μια χαρά. Βάλαμε τους αρκετό. Έχουν και μέσα η γέμιση, έχει τη ζαχαρίτσα της και το φύλλο έχει ζάχαρη μέσα. Και ζάχαρη είναι ακόμα λίγη. Μπασπάλισμα. Πολύ λίγο εδώ για μια όμορφη παρουσίαση. Μια ωραία παρουσίαση. Και καλή μας όρεξη. Κάντε τα, φίλες μου, δοκιμάστε τες, περιμένω σχόλια σας. Δέστε τη συνταγή με τα μικρά μυστικά από την αρχή μέχρι το τέλος, γιατί τα σινόπιτα έχει από την αρχή μέχρι το τέλος μυστικάκια. Κάντε τες, απολαύστε τες, περιμένουμε σχόλια. Ωραία. Και την εγγραφή τους στο κανάλι. Βέβαια. Θα μας χαροποιήσει πάρα πολύ. Και like για να έχουν αυτήν την ωραία συνταγή για αυτές τις υπέροχες ταχινόπιτες. Μιχάλη μου, η ταχινόπιτα πρέπει έτσι να είναι. Φύλλα. Έτσι. Και να είναι πλούσια σε ταχίνι. Η ταχίνι φαίνεται σκούρα διότι χρησιμοποιήσαμε την ολικής. Φίλες και φίλοι μου, ο Μιχάλης συνεχίζει, παρόλο που είπε ότι είναι χορτάτος.